Καταρχήν, Nerdfist, είσαι καπρός. Δεν είσαι Nerd, είναι Nerdfist. Δηλαδή, η χραψία, τα Nerd την δίνουμε έτσι. Είναι σαν τον Profist, αλλά δεν είναι ένα Nerd. Όχι, είναι χέρι. Νόμπλα. Λοιπόν, να σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την λειτουργία. Αρέσεις. Αλλά είναι προσπαθούμε να πούμε πάρα πολύ και η φάση αυτή. Είναι συνεχιστική που θέλουμε, και γρήγορα και όλη αυτή η κατάσταση. Και να γυρίσει καθόλου το δίκιο του νούμερο. Stand-by, τα πράγματα μπορεί να τσιλήσουν το εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω γιατί σου έχει κάνει τύπους. Έφερες μέσα κουκλάκια πρώτης τρελά. Θέλω να πεις για την εταιρεία σου για τρελαγάκια και να σε αφήσω γιατί πρέπει να και παγκελάρεις. Η εταιρεία μας είναι